Απλό. Καταρχάς έτσι ή πιο old school beat? Όχι έτσι. Έτσι λες? Έτσι και Περίμενε. Θες να δούμε percussion ή θες να βάλουμε και ένα πάσο να έχουμε λίγο τα βασικά στοιχεία και μετά να βάλουμε εξτραδάκια? ό,τι θεωρείς καλύτερο. Κοίτα. Εμένα οι ακρότητες είναι το στοιχείο μου. Έχεις παίξει μπασάρα. Μαλάκα γαμάει, άκου εδώ. Μισέτα, κατάλαβες. Το άλλο δεν το έχω μιξάρει κιόλας έτσι. Του έχω βάλει δηλαδή δύο πραγματάκια ίσα λίγο να ακούγεται μπάσο. Το μπάσο. Εμένα γαμάει. Απλά έλεγα μήπως χρειάζεται ένα χαλί σε αυτή τη συχνότητα, ας πούμε, για να το υποστηρίξει. Ναι. Okay. Πάντως αυτό που κάνεις είναι θεϊκό, φίλε. Ειδικά τώρα που έβαλες το εφέ. Λοιπόν, φίλε, δεν έχεις άδικο. Μπορώ να... Εντάξει τώρα. Ναι, φίλε.